και σπουδαίους τους απάντησες, διάβασες μου πάνε, είμαι ο Φίλιππος και στέμενα. Θα παίξουμε στο μηδάρες όπως βλέπετε το βρω μας στην αρχή. Και αυτό το ωραίο στον μπαχάμα. 10. Και μόλις έκανε σαν κοκόρι. Ούτε είχαμε 10 τζαμάκια. Έχουμε 14 τζαμάκια. Ένα ακόμα τόκεν και θα ρίξουμε το σημερινό μας Tumble Boy. Δεν έχουμε ανοίξει. Έχουμε τελειώσει το κάτω. Δεν έχουμε ανοίξει το Stumble Pass. Έχουμε ανοίξει το κάτω Stumble Pass. Εδώ πέρα πρώτα γιατί αν είχαμε κάνει στα προηγούμενα βίντεο ένα challenge και έπαιζε με αυτό. Εμείς θα βάλουμε το καλύτερο μας skin, το special skin μας. Οπότε βλέπετε έχουμε 50 εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε 50. Στο Legendary έχουμε 47. Και έχουμε ανοίξει το Epic μπελουνάκι, έχουμε ανοίξει και αυτό το Epic. Και τι άλλο? Ναι, και έχουμε ανοίξει και το μαϊμουδάκι. Σήμερα θα παίξουμε με Mr. Beast, με Mr. Beast. Ωραία, τι Mr. Beast θα παίξεις? Με αυτό, με αυτό, με αυτό? Με αυτό? Εγώ θα παίξω με αυτό το Mr. Beast. Αφού πρώτα τεστάρουμε την καινούργια μας πίστα. Θα παίξουμε 3 παιχνίδια. Το πρώτο game θα είναι τέτοιο. Και το άλλο θα είναι το ένα είναι τέτοιο. Το άλλο είναι κανονικό. Και το άλλο είναι 3 πίστες που θα του διαλέξει ο άλλος να παίξει με 32 άτομα. Αρχίζουμε με το custom. Ωραία. Αρχίζει ο Ρέστης. Θα αρχίσει ο Ρέστης πρώτος επειδή είναι καλός. Το Μιγκές έχει πάρει 71 κορώνες. Εντάξει. Έχει πάρει τις 40. Όχι, έχει πάρει τις 80. Έχει πάρει τις 60 κορώνες. Τις 61 κορώνες. Εγώ έχω πάρει τις 10 κορώνες. Και θα αρχίσει ο Ρέστης πρώτος. Ωραία. Πρέπει και ο Ρέστης να διαλέξει emote. Με αυτό θα νικάει και με εκεί θα περπατάει. Θα περπατάς με αυτό? Όχι. Με αυτό? Με αυτό. Κάτσε, με αυτό? Όχι. Ναι. Δεν θες με αυτό? Όχι. Και θα περπατάει με αυτό. Και να μην ξεχάσουμε τα emotes. Βγάλε τα δύο που κάνουν, που είχε αυτά τα δύο, βγάλε αυτά τα δύο. Ωραία. Διάλεξε, ποιο θα είναι πρώτο? Αυτό. Ένα θα είναι αυτό πρώτο. Δεύτερο. Θα είναι σκατούλα. Ωραία, εγώ δεν μπορώ να τα διαλέξω τώρα. Σημωμένος. Αυτό. Ναι. Και. Ουρανικός. Αυτό θα διαλέξεις. Οπότε το σκέφτεσαι είναι αυτό. Κρώμα διαλέξαμε αυτό νομιτσιό. Άρα θα τα κάνουμε αυτό. Διαλέξε αυτό. Το κανονικό διαλέξε. Και ωραία. Για να διευκρινίσουμε, έχει αυτό το skin, έχει το κανονικό. Έχει αυτό το emote. Έχει αυτόν το χώρο για όταν νικάει. Και έχει αυτά για να περπατάει. Πάμε στο custom match. Εγώ. Ωραία, ωραία, θα κοιτάει από εκεί μέχρι να αφήσω εγώ τι έχει πίτσες του. Μα έτσι δεν θα είναι. Είναι custom match. Και θα βάλουμε 3 πίστες, 32 άτομα. Τώρα πρώτα τι πίστα θα βάλω. Θα δεις. Στο match. Το βίντεο δεν σταμάτησε. Βάλουμε αυτή για πρώτη πίστα. Αυτή για δεύτερη πίστα. Και ο τελικός σου θα είναι φυσικά και δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι αυτό το τελικός, θα είναι αυτή. Δεν μπορείς να πω τις πίστες. Και να μέσα μας καλέσει ο άλλος. Απαντήσεις είναι ok, θα είναι μια ευκαιρία. Όχι ποτέ πάμε να παίξεις. Εκεί. Αυτό το τάσκο διάλεξες. Το μη συμπείς. Παιδιά, αυτό είναι με γλύφει.
Έτσι, από τα epic skin. Αυτό θα διάλεγες. Από όλα τα epic skin. Αυτό θα διάλεγες. Ωραία. Εγώ έχω σκεφτεί ποιο skin θα διαλέξω από τα epic skin. Μετά θα έχουμε rare. Ωραία. Θα παίξουμε μόνο custom modes. Εντάξει. Rare, common, legendary και special. Μην είσαι κριτικός δεν έχουμε. Πρέπει είναι γρήγορο το. Πρόσεχε να μην χάσει. Αυτό. Παιδιά, άμα χάσει είναι πρωτοντές. Θα κάνουμε κάμψεις. Με ένα χέρι ή με δύο χέρια θες. Με ένα χέρι. Με δύο χέρια. Με ένα χέρι. Σε όσες πίστες χάνει, τόσες κάμψεις θα κάνει. Εγώ θα κάνω κυλιακούς. Στον ρυθμό, τόσους κυλιακούς θα κάνω. Μη χάσει. Τα. Δεν τι κάνει. Ανέβω απλά πάνω, ρε. Τώρα απλά θέλει το sprint. Θέλει sprint. Ναι, πρώτος. Μου δίνεις. Δεν παίζω εγώ. Απλά εμένα μου το δίνεις. Γιατί εγώ δεν διαλέξω ποιος δεν βλέπεις. Αυτό, τι αυτό ρε, φλακτό. Εσύ δεν χαζός, καλά. Το αυτό. Κανένα. Κανένα. Ξέρεις γιατί όλοι χάλουνε. Τι κολλήνει βίτριο. Φίλε, κάντε κάτι. Άμα έχει χρόνο και περάσιμο. Εντάξει, πέρασε άλλος. Είμαστε. Ρε τι κάνετε. Τι σε χαζείς. Λογικά είναι. Θα περάσω μόνο εγώ λέμε τώρα. Εσύ κι ο άλλος. Εννοούσες. Μπροκολής. Αυτό είναι μπροκολής. Όχι, Όλοι αυτοί είναι μπρόκολης. Δέστε εδώ τους μπροκολάνες. Δέστε εδώ τα μπρόκολα. Πώς παίζονται. Όποτε πιστά είναι... Θα μας την μπλοκδά. Μπορούσα να σου έλεγα και για την ΕΡΦ. Και να μην να βλέπουμε. Ναι, πέρασα. Δεν την έπαιξε την λεπτά. Α, ναι.